Οκ, γεια σας. Θα κάνουμε ένα με Brawl Stars, να ξέρετε δεν είναι πολύ καλός. Και θέλω ποιον παίκτη Brawler να βάλω. Μπορώ να βάλω Edgar, γιατί έχω αρκετά gems για τα σκηνάκια, για το σκηνή του Doctor. Πήγα να βάλω στο άλλο το θέλω, οπότε θα βάλω το σκηνή του Doctor. Σκεφτόμουν να πάρω αυτό και τώρα είδα μ' αρέσει πιο πολύ το Doctor, οπότε αυτό πήρα. Θα παίξουμε τώρα ένα ματσάκι, να ξέρετε δεν είναι πάρα πολύ καλό. Φυσικά είναι προς άχρηστος, βλέπετε και τα πελά μου, 7.000 πελά. Και επίσης, άμα θέλετε, όποιος θέλει να με κάνει friend, να μου στείλει στα σχόλια από κάτω, στα comments, να μου κάνει friend. Πιστεύω θα μπορέσουμε να παίξουμε μαζί και στο κλαμπ μου. Στο κλαμπ μας με τον ξάδερφό μου. Θα μου άρεσε να μπείτε ας πούμε και να γεμίσουμε το κλαμπ και όποιος πιο πολλά κύβαλα θα είναι ακόμα καλύτερο για τα Megapix. Λοιπόν, τώρα θα παίξουμε λίγο. Εδώ που βλέπετε έβαλα το gadget, δεν είναι πολύ καλό, βλέπετε έχασα με αυτή την πάμ να πούμε. Και τους έκανα εδώ, αυτό το μάτι το χάσαμε και το χάσαμε και το άλλο και έχασα όλα τα μάτια που έπαιξα. Θέλω να μου πείτε εσείς πόσους brawlers έχετε, πόσους brawlers γράψτε μου στα comments, γιατί και πέρα από το Brawl Stars τι περιεχόμενο θα θέλατε να κάνω, αυτό θα μου πείτε, τι περιεχόμενο θέλετε να κάνω για να δούμε τι περιεχόμενο, δηλαδή Brawl Stars, Fortnite, GTA, Spider-Man, ό,τι θέλετε, πείτε μου, μπορεί να το κατεβάσω, όχι όμως, θα ήθελα να κάνουμε UFC. Ας πούμε θα μου άρεσε να θέλω να γίνω μικράς που τώρα. Θέλω να γίνω rapper, είναι η αλήθεια. Θέλω να γίνω rapper, πολύ καιρό. Και στο σκεφτόμουν για μια έτσι πιο μικρή business. Τέτοιο. Ας πούμε να ανεβάζω beats στο τέτοιο, στο BandLab. Και όχι μόνο, και να φτιάχνω beats και να τα ανεβάζω στο YouTube και θα τα πουλάω. Στην αρχή να μην εδώ, μετά θα τα ανεβάζω και θα τα ανεβάζω μέχρι ας πούμε 50 ευρώ. Πρέπει να βγει το σπίτι αυτό παρά το εδώ θα το κάναμε ένα play γιατί και αυτό με τα beats θα ήθελα να το κάνω για να το δείτε στη γνώμη σας. Θα ήθελα να κάνω πολύ περιεχόμενο με beats και γενικά. I could do this if I wanted to. Λοιπόν, πάμε πίσω στο θέμα μας στο Brawl Stars. Πάντως, πείτε μου, τι θα θέλατε για περιεχόμενο να κάνω. Τι περιεχόμενο θέλετε να κάνω, θα το κάνω. Και μου αρέσει την άποψή σας. Αν μπορείτε κάντε ένα follow εδώ και αν μπορείτε και στο Mariaxo official το κανονικό μου. Στο tablet, αλλά ναι. Κάτω μου εδώ. Αυτό. Ναι, καταλαβαίνω πολύ. Δεν είναι πολύ καλός όπως σας είπα. Όχι, έχετε όλους τους brawlers εσείς.
να βγάλω το τελευταίο μου. Και αυτό το έχασα. Και κάπου εδώ στο βίντεο. I could do this if I wanted to. Όπως θέλετε. Πάντως, ο καλύτερος μου παίκτης είναι ο Μπάζ. Πραγματικά μου είναι Primo. Μπορεί να είναι από τους αρχικούς players. Φυσικά η σπασμένη μου είναι και η Σέλ. Η Σέλ είναι η σπασμένη μου, έχω και Hyper Charge και τα όλα. Ο Μπάζ είναι ο δεύτερος, έχω και τη Hyper Charge μόνο από τότε που έχω πάει Power 11. Αυτά. Και θέλω να μου πείτε όντως τι περιεχόμενο θέλετε να κάνω, γιατί δεν ξέρω. Οπότε θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Άρα, μισό, μπορούσα να πάρω τη Λόλα ενώ τα είχα ξοδέψει για να σκηνεί τη Piper αυτά τα 87. Είχα 90 gems. Τα ξόδεψα για να σκατοσκηνεί τη Piper. Μόνο εγώ τα ξέρω. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Λοιπόν, εσάς κάντε ένα follow, όπως είπα και στα δύο accounts. Αυτά. Bye bye.